Με παρέα, όχι μόνη. Πάω να τη βρω. Είναι ήδη εδώ, κάθεται, με περιμένει. Δεν υπάρχει, ρε παιδιά. Ρε εσύ, Ελεονόρα, έτσι έχω μια περιέργεια. Καταρχήν να σε φιλήσω και να σε χαρά. Έχεις αδυνατήσει. Είσαι τρέλα. Και δεν έχεις σταματήσει και το θυλασμό. Τι ασχολείσαι, μωρέ, με τους χιλιακούς και τις βλακίες. Είναι χειμώνας. Δεν το βλέπει κανείς. Είναι το καλοκαίρι που το έβλεπε. Καλά, εσύ. Ήσουν φρεσκομανούλα. Κάτσε κι εσύ. Αυτό το φρέσκο μέχρι πότε ισχύει. Κανα χρόνο πιάνει πάντα. Μετά δεν πιάνει. Α, εγώ άλλους 6 μήνες. Είσαι φτού, φτού, φτού. Εσύ να δεις, μπαίνω μέσα και τη βλέπω και λέω, Χριστέ, πόσο αθέλατε. Βρε, δεν τα αφήνεις αυτά. Εγώ έχω τελειώσει με το τελευταίο μωρού, πέρασαν σχεδόν 4 χρόνια. Το ίδιο είμαστε. Δεν ξέρω, Ελένη, εσύ θα μου πεις. Εγώ θα σου πω ότι σου πάει πάρα πολύ η ζωή που ζεις σήμερα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που σου έχει ταιριάξει πιο καλά μέσα σου, αλλά αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι όλο αυτό που ζεις, όλο, δεν μπορώ να το ξεχωρίσω, σε έχει γλυκάνει, ναι. Σε έχει κάνει να πραγματικά να ευχαριστιέσαι την κάθε μέρα, που μπορεί να ήταν πάρα πολύ ωραία και πριν, αλλά μπορεί το τόσο να σε έκανε να μην το βλέπεις το καλό, να το βλέπεις όλο ότι είναι λίγο... Βασικά.